Γεια σου φίλοι και φίλοι στο YouTube, Κύριε Tryhard εδώ και σήμερα είναι το πρώτο vlog που κάνουμε. Sorry που άργησα, αλλά δεν μπορούσα να κάνω βίντεο, ήμουν άρρωστος αυτές τις μέρες και είμαι σε ένα κέντρο κάπως που παίζουν εξφασικία τα παιδιά εδώ και ήρθα εδώ γιατί είναι και οι αδερφοί μου, ουρλιάζουνε, χάνουνε, ναι. Εδώ πέρα έχει στίβο με μπάλα. Μπορείς να παίξεις. Και εδώ πέρα έχει πιο μικρό γήπεδο μπάλας. Και από πίσω άμα δείτε έχει κι άλλο. Ναι. Είμαι Θεσσαλονίκη. Το επόμενο vlog θα συνεχίσει στο Λευκό Πύργο. Και αυτά τώρα. Είμαι μαζί με τον Exit ξέχασα. Είναι 10 και 10 η ώρα το πρωί. 10 και 10 η ώρα το πρωί. Και ναι, το vlog θα συνεχιστεί στο Λευκό Πύργο, ναι, γεια σας. Και ναι, συνεχίζουμε, είμαστε στο Λευκό Πύργο όπως βλέπετε. Δεν ξέρω, για μένα το περίμενα λίγο πιο μεγάλο. Είμαι πάλι με τον Exit. Εκεί έχει ένα μεγάλο πλοίο που έχει καφέ. Πριν από λίγο πήρα δομής από τα Μικέλ. Και αυτό γενικά. Ναι, θα πάμε και σε άλλους χώρους, θα τραβήξω vlog πάλι. Θα πήγαινα και στα public, θα πήγαινα και κάπου αλλού, αλλά είναι κλειστά, είναι Κυριακή. Και τώρα πάμε να δούμε λίγο το Λευκό Πύργο από κοντά. Και τι κάνει κάπως. Τείχος, oh my god. Δεν έκανε κάτι. Εδώ έχει παντού καράβια μεγάλα. Μεγάλα, μικρά, μεγάλα, μικρά. Ναι, και το καράβι. Εκεί μαλώνουν δύο σκύλοι. Και εδώ μαλώνουν οι σκύλοι. Τα αυτιά πιο μεγάλα και το πέφτει. Ναι. Πάμε κάνω το γύρο του Λευκού Πύργου. Να δούμε και τα άλλα που υπάρχουν. Sorry άμα δεν μ' ακούτε καλά. Κάνω από το κινητό τώρα. Εδώ πέρα ένα μεγάλο κτίριο, εταιρεία μακεδονικών σπουδών, που στην πραγματικότητα φαίνεται πολύ μεγάλο, μην το βλέπετε έτσι. Από εδώ νομίζω μπαίνει στο Λευκό Πύργο, αλλά σήμερα είναι... όχι, δεν μπορώ. Και όμως δεν μπορώ. Ένα μεγάλο δέντρο. Και πάμε πίσω ξανά. Άμα δείτε εκεί πέρα το σκυλί πήγε να δαγκώσει ένα παιδάκι. Ένα κοπελάκι. Ένα κοπελάκι. Τι λέω. Sorry που δεν έκανα χθες βίντεο, αλλά έκανα σήμερα. Και μάλλον δεν ξέρω, θα βγάλω το πρόγραμμα γιατί μπορεί να τύχουν και άλλα πράγματα. Εκεί παίζουν κάτι πράγματα, δεν ξέρω, μπάλες. Για ποιο λόγο το τραβήξετε αυτό? Δεν ξέρω. Και ένα αεροπλάνο προσγειώνεται. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Πάντως εμένα φαίνεται. Κάπου εκεί ήταν τώρα. Πάντως έκανε πολύ θόρυβο. Τα περιστέρια εκεί. Εκεί ένας άνθρωπος. Ωραίο κολάν. Έχει πολύ ωραίο κολάν.
Περιστέρια παντού. Ναι, ρε, περιστέρια κάνει, ξέρω εγώ. Ναι, περιστέρια κάνει, ναι. Όντως. Και αυτό ήταν το vlog 1. Φέρουμε εδώ, φέρουμε εδώ. Αριανάρα. Oh my God. Αν Αυτό πάμε ήταν κάπου αλλού θα το ξανανοίξουμε. Άμα πάμε κάπου αλλού, όπως είπε και ο Τζέο, θα το ξανανοίξουμε το vlog. Αλλά τώρα το κλείνω. Γεια σας.